Έντονη δυσφορία προκάλεσε στη Δύση το πρόσφατο ταξίδι του Βορειοκορεάτη ηγέτη Κιμ Ουν στη Ρωσία, όπου συναντήθηκε με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν για να συζητήσουν την ανάπτυξη μιας περαιτέρω στρατηγικής συνεργασίας ανάμεσα στις δύο χώρες, που θα τις φέρει ακόμα πιο κοντά σε πάρα πολλούς τομείς, είτε αυτοί αφορούν το στρατιωτικό τομέα, είτε την οικονομία, είτε και το διάστημα. Ναι, το διάστημα, για το οποίο η Βόρεια Κορέα ενδιαφέρεται να αποκτήσει περισσότερη τεχνογνωσία, καθώς όπως λένε οι πληροφορίες, επιθυμεί να αποκτήσει το δικό της στρατιωτικό κατασκοπευτικό δορυφόρο. Γι' αυτό άλλωστε και ο Ρώσος πρόεδρος συνάντησε τον Βορειοκορεάτη ηγέτη στο κοσμοδρόμιο Βοστότσνη, όπου και ξεναγήθηκε σε εγκαταστάσεις του και ενημερώθηκε πλήρως για τις ικανότητές του, κάτι που σημαίνει ότι ίσως πολύ σύντομα δούμε μια συμφωνία διαστημικού προγράμματος Ρωσίας-Βόρειας Κορέας. Και αυτό ήταν μόνο η αρχή, γιατί το κλίμα ανάμεσα στις δύο πλευρές ήταν παραπάνω από θερμό. Έτσι, ο Κιμ Ιονγκ Ουν, που σίγουρα δεν πήγε για τουρισμό στη Ρωσία, άρχισε να επισκέπτεται και μεγάλες ρωσικές στρατιωτικές εγκαταστάσεις με πολυάριθμη συνοδεία και με τον Ρώσο Υπουργό Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού σε ρόλο οικοδεσπότη να περιποιείται και να προσέχει τον φιλοξενούμενό του. Πρώτη στάση για την αυτοκινητοπομπή του Κιμ ήταν το αεροδρόμιο Χεβίντσι στο Βλαδιβοστόκ, όπου και είχαν τοποθετηθεί δείγματα σύγχρονου αεροπορικού εξοπλισμού των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων, ώστε να τα δει από κοντά, ενώ επισκέφτηκε και τη φρεγάτα του στόλου του ειρηνικού Μάρσαλ Σαποσνίκο, που ήταν αγκυρβολημένη στον κόλπο του Οδυσσέα στο Βλαδιβοστόκ. Εκεί ο Γενικός Διοικητής του Ρωσικού Ναυτικού, Ναύαρχος Νικολάεφ Μένο, μίλησε για τα χαρακτηριστικά του πλοίου και των ανθυποβρυχιακών όπλων που διαθέτει. Ενώ την ίδια ώρα, δημοσιεύματα σε μέσα ενημέρωσης έγραφαν ότι η Ρωσία δεν υπέγραψε κάποια συμφωνία με τη Βόρεια Κορέα και πως οι περισσότεροι αναλυτές πιστεύουν ότι η Ρωσία θέλει να της δοθούν πυρομαχικά πυροβολικού. Η Δύση βέβαια κυριολεκτικά πάγωσε με τη συγκεκριμένη επίσκεψη, καθώς είδε ακόμα μια χώρα μετά την Κίνα να σφίγγει ακόμα περισσότερο τις σχέσεις της με τη Μόσχα. Μόνο ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ, Μαρκ Μίλεϊ, δήλωσε ότι ακόμα κι αν παράσχει η Βόρεια Κορέα πυρομαχικά στη Ρωσία, αυτό δεν θα επηρεάσει το αποτέλεσμα στον πόλεμο που διεξάγει με την Ουκρανία, προσπαθώντας να διασκεδάσει τις εντυπώσεις, καθώς η παγωμάρα στη Δύση είναι πλέον διάχυτη, αφού δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι η Βόρεια Κορέα διαθέτει πυρηνικά όπλα και θεωρείται μια μεγάλη στρατιωτική δύναμη. Πώς λοιπόν να μην παγώσει η Δύση, που από τις ενέργειες κάποιων πολιτικών της, από τον κακό σχεδιασμό στα κέντρα εξουσίας, έφερε τόσο κοντά Μόσχα, Πεκίνο και Πιονγκιάνγκ, τρεις πυρηνικές δυνάμεις, τρεις ασιατικές χώρες με πολύ μεγάλες στρατιωτικές δυνατότητες. Το τι τελικά συμφωνήθηκε ανάμεσα στις δύο χώρες, βεβαίως θα το μάθουμε αργότερα, ασχέτως αν δεν έπεσαν υπογραφές. Ένα είναι σίγουρο, ότι σύντομα θα έχουμε μεγάλες εξελίξεις.